Καλησπέρα παιδιά σε όλους, ελπίζω να είστε καλά. Βλέπω ότι ήδη έχετε σπάσει το live chat. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ καταρχάς που είστε όλοι σήμερα παρόντες σε αυτή την καταπληκτική εκπομπή που θα κάνουμε για τον Ερμή, το Τρισμέγιστο και την προφητεία του σχετικά με την αρχαία Αίγυπτο. Όσοι είστε πρώτη φορά στο κανάλι φυσικά, κάντε εγγραφή, πατήστε like για να ξέρει ο αλγόριθμος τι βίντεο σας αρέσουν. Λοιπόν, πριν ξεκινήσω και μπω στα βαθιά, και πριν ξεκινήσουμε την ανάγνωση αλλά και την ανάλυση της προφητείας του Ερμή του Τρισμέγιστου, θα ήθελα να σας κάνω μία νήξη η οποία υπάρχει στο βιβλίο και η οποία είναι καταπληκτική, δηλαδή απίστευτη, καταπληκτική, και θέλω οπωσδήποτε να την συγκρατήσετε. Ποια είναι αυτή? Σε κάποια στιγμή λέει ο Ερμής προς τον Ασκλήπιο ότι η Αίγυπτος είναι η επίγεια εικόνα του έναστρου ουρανού. Τρομερή φράση, μέσα σε 5-6 λεξούλες πόσο νόημα κρύβει. Γιατί όμως το λέει αυτό? Ξεκάθαρο. Γιατί οι αρχαίοι Αιγύπτιοι είχαν χτίσει πάρα πολλούς ναούς ακριβώς με τέτοιο τρόπο και τέτοιο σχήμα πάνω στο χάρτη, απλωμένο, ώστε να προσομοιάζουν τον ουράνιο αστρολογικό χάρτη. Και αν πιστεύετε ότι το είχαν κάνει αυτό μόνο οι Αιγύπτιοι, είσαστε λάθος, όπως ήμουν και εγώ λάθος. Γιατί νέες μελέτες έχουν δείξει ότι και οι αρχαίοι Έλληνες και οι Ινδοί και στην Καμπότζη, αλλά και οι Μάγιας και οι Ίνκας είχαν εφαρμόσει ακριβώς το ίδιο σύστημα. Και τώρα δείτε ποιο είναι το πραγματικά απίστευτο αυτής της υποθέσεως. Ποιο είναι? Αυτοί όλοι οι λαοί κατάφεραν να ξαναφτιάξουν από την αρχή ναούς και οικοδομήματα, και όχι μόνο. Πότε? Μετά από έναν καταστροφικότατο κατακλυσμό, ο οποίος διέλυσε τι? Τον προγενέστερό τους τεράστιο πολιτισμό. Υπήρχε λοιπόν γύρω στο 10.000 π.Χ. ένας παγκόσμιος τεράστιος υπερπολιτισμός, όπου υπήρχε επαφή μεταξύ όλων των λαών και όλοι έφτιαχναν τα ίδια οικοδομήματα, πυραμιδοειδή, με τον ακριβώς ίδιο ή παρόμοιο τρόπο, μεγαλυθικά φυσικά, και όλα αυτά αφανίστηκαν. Αυτοί λοιπόν οι πληθυσμοί κατάφεραν, όσο και να μας φαίνεται απίστευτο, να ορθοποδήσουν και να ξανααποκτήσουν μετά από την καταστροφική πλημμύρα τις ίδιες γνώσεις που είχαν και να ξαναχτίσουν ανώτατους πολιτισμούς. Τρομερό, και μου κάνει πραγματικά πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση. Λοιπόν, τώρα το απόσπασμα που θα σας διαβάσω σήμερα κρύβει τεράστιες αλήθειες. Ετοιμαστείτε, κρατήστε σημειώσεις, νομίζω ότι είναι τρομερό. Μέσα σε λίγες γραμμές βλέπουμε και νοήματα που υπάρχουν στο χριστιανισμό και νοήματα που υπάρχουν στην αρχαία ελληνική κοσμοθεωρία, και στην ουσία τα ερμητικά κείμενα είναι σαν ένας διάβλος, έτσι, σαν ένα βασικά συγκοινωνούντα δοχεία, θα λέγα καλύτερα. Λοιπόν, ενώνεται και με την αρχαία Ελλάδα και με το χριστιανισμό. Βρίσκεται, θα έλεγα, προσωπική μου γνώμη, σχεδόν στη μέση αυτών των δύο, για να μην πω ότι είναι ο κυριότερος εκφραστής και των δύο. Τα βιβλία, πιστέψτε με, αξίζουν πραγματικά και να τα αγοράσετε και να τα διαβάσετε με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, έτσι, και φυσικά, δεν το συζητάω, να τα χωνέψετε σαν κείμενα. Εντάξει, λοιπόν, τώρα το σημερινό κρύβει πάρα πολλά νοήματα, πάρα πολλές αλήθειες. Εγώ από τη μεριά μου θα προσπαθήσω όσο μπορώ να το διαβάσω πιο αργά για να γίνει πιο κατανοητό σαν κείμενο, και εσείς φυσικά από τη μεριά σας πατήστε το κουμπί του like, κάντε εγγραφή όπως σας είπα στην αρχή του βίντεο και οπωσδήποτε κοινοποιήστε το για να μπορέσουν να το δουν περισσότερα άτομα. Πιστεύω ότι είναι ένα βιντεάκι το οποίο μπορείτε να το μοιραστείτε με τον οποιονδήποτε, καθώς δεν περιέχει κάποιο στοιχείο που να στεναχωρήσει
οποιαδήποτε θρησκεία πιστεύει κάποιος. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε την απίστευτη αφήγηση, παύλα προφητεία του Ερμή, του Τρισμέγιστου, και φυσικά όπου μπορώ να σας βοηθήσω και εγώ ο ίδιος φυσικά να καταλάβω κάτι παραπάνω, θα σταματάμε και θα κάνουμε κάποιο σχόλιο. Αν όμως δεν βρούμε κάτι που να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε, γιατί πιστέψτε με είναι πάρα πολύ δύσκολο σαν κείμενο, θα το προσπεράσουμε και θα το αφήσουμε στα χέρια του τηλεθεατή. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Ερμής προς Ασκληπιό, ή κατά άλλους ο Θόθ προς τον γιο του τον Τάτ, αιγυπτιακά. Λοιπόν, ξεκινάω. Αλλά για τους λίγους ανθρώπους που έχουν παραδοθεί στις ευσεβείς σκέψεις, αυτό ας είναι υπομένο. Για τους διεφθαρμένους όμως τίποτα δεν πρέπει να υποθεί, για να μην βεβηλωθεί ο ιερότατος λόγος με την εξέτασή τους. Πόσο πολύ προσέχανε, πόσο πολύ προσέχαν να μην διαρρέει προς τα έξω η δύναμη της γνώσης. Επειδή προαναγγέλθηκε από εμάς ο λόγος σχετικά με τη συγγένεια και την επικοινωνία των ανθρώπων και των θεών, δες, Ασκληπιέ, την ισχύ και τη δύναμη του ιδεατού ανθρώπου, όπως ο Κύριος και Πατέρας, είτε ο Θεός είναι δημιουργός των ουράνιων θεών, καταπληκτική ομοιότητα με τον χριστιανισμό, έτσι και ο άνθρωπος είναι πλάστης των θεών που βρίσκονται μέσα στους ναούς, ικανοποιούμενοι με την ανθρώπινη συναναστροφή, και όχι μόνο φωτίζεται, αλλά και φωτίζει. Ούτε μόνο δημιουργεί με το θέλημα του Θεού, αλλά δημιουργεί και θεούς ακόμη. Απορείς και εσύ, Ασκληπιέ, ή δείχνεις κάποια δυσπιστία όπως οι πολλοί? Είμαι μπερδεμένος, Τρισμέγιστε, αλλά συμφωνώντας πρόθυμα με τα λόγια σου, θεωρώ τον άνθρωπο ευτυχέστατο που δέχτηκε τόση ευτυχία και δεν κρίθηκε άξιος ενός ανάξιου θαύματος αυτός ο οποίος είναι ο ανώτερος από όλα. Είναι φανερό κατά κοινή ομολογία ότι το γένος των θεών γεννήθηκε από το πιο γνήσιο μέρος της φύσης και ότι μόνο τα αισθητά σύμβολά τους είναι κάτι σαν κεφάλια στη θέση του συνόλου του σώματος. Τροφή για σκέψη. Οι μορφές όμως των θεών, τις οποίες πλάθει το ανθρώπινο γένος, είναι δημιουργημένες από διπλή φύση. Από τη θεϊκή, η οποία είναι πιο γνήσια και πολύ πιο θεϊκή, και από αυτήν η οποία βρίσκεται ανάμεσα στους ανθρώπους, δηλαδή από την ηλική, και η οποία υπήρξε δημιουργημένη και όχι μόνο από κεφάλια, αλλά και από όλα τα μέλη και από ολόκληρο το σώμα διαμορφώνεται. Έτσι το ανθρώπινο γένος, ενθυμούμενο πάντοτε τη φύση και την καταγωγή του, εμένει σε εκείνη τη μίμηση της θεότητας, ώστε όπως και ο Πατέρας και Κύριος δημιούργησε τους αιώνιους θεούς να είναι όμοιοι με τον ίδιο, σας θυμίζει κάτι? Έτσι και το ανθρώπινο γένος τους θεούς του τους έχει πλάσει με βάση την ομοιότητα της μορφής του. Και μπαίνουμε σιγά σιγά στο προήμιο της προφητείας. Εννοείς τα αγάλματα, Τρισμέγιστε? Τα αγάλματα, Ασκληπιέ, δεν βλέπεις μέχρι ποιου σημείου και εσύ δυσπιστείς? Αγάλματα έμψυχα και γεμάτα από νου και πνεύμα, τα οποία κάνουν τόσο πολλά και τόσο σπουδαία πράγματα, αγάλματα που γνωρίζουν από πριν το μέλλον και το προφητεύουν με χρησμούς, προφητείες, όνειρα και πολλά άλλα μέσα που προκαλούν αρρώστιες στους ανθρώπους και που τις θεραπεύουν,
καθώς και θλίψη και χαρά ανάλογα με την αξία τους. Απίστευτο εδάφιο. Μήπως δεν ξέρεις, Ασκληπιέ, ότι η Αίγυπτος είναι η εικόνα του ουρανού, ή πράγμα που είναι και πιο αληθινό, η ερμηνεία και η κάθοδος όλων εκείνων που διευθετούνται και πραγματοποιούνται στον ουρανό? Και αν πρέπει να μιλήσουμε πιο αληθινά, η χώρα μας είναι ο ναός ολόκληρου του κόσμου, του λέει ο Ερμής. Κι όμως, επειδή οι σοφοί πρέπει να γνωρίζουν από πριν τα πάντα, εσείς δεν επιτρέπετε να το αγνοείτε αυτό. Θα έρθει ο χρόνος όπου θα φανεί ότι οι Αιγύπτιοι μάταια λάτρεψαν τη θεότητα με ευσεβή νου και με επιμελημένη λατρεία. Ούτε ίχνος παγανισμού μέχρι τώρα. Και ολόκληρη η ιερή λατρεία τους θα χάσει τη δραστικότητά της πέφτοντας στην απραξία. Γιατί η θεότητα, συγκρατήστε τι λέει τώρα, είναι ένα πίστευτο εδάφιο το οποίο νομίζω ότι είναι άκρος προφητικό. Γιατί η θεότητα θα επιστρέψει από τη γη στον ουρανό και θα εγκαταλείψει την Αίγυπτο, και η χώρα η οποία υπήρξε η έδρα της λατρείας θα απομείνει έρημη από την παρουσία των θεών. Προσέξτε αυτό το εδάφιο. Πριν από λίγο αποκαλούσε την Αίγυπτο εικόνα του ουρανού και πριν από λίγο επίσης έλεγε τι? Ότι η Αίγυπτος είναι ο ναός ολόκληρου του κόσμου. Άρα εδώ θέλει να πει ξεκάθαρα ότι οι θεοί θα αποχωρήσουν όχι απλά μόνο από την Αίγυπτο. Οι θεοί θα αποχωρήσουν από ολόκληρη τη γη. Και αν απορείτε σχετικά με αυτό, θυμηθείτε στο Παλένκε την μορφή του Πακάλ στην σαρκοφάγο του, που τον έχουν σχεδιάσει να οδηγεί ένα πάρα πολύ παράξενο αντικείμενο, με το οποίο προφανώς αποχωρεί για τους ουρανούς. Περισσότερα σε επόμενα επεισόδια. Κάντε εγγραφή για να το δείτε, παιδιά. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Και καθώς ξένοι θα γεμίσουν αυτήν την επαρχία και χώρα, όπου ξένοι προφανώς Άραβες πλέον, όπως ξέρουμε ότι έγινε με την κατάκτηση, όχι μόνο περιφρόνηση της θρησκείας, αλλά πράγμα που είναι και πιο σκληρό, με κάτι σαν νόμο θα επιβληθεί απαγόρευση από τη θεϊκή θρησκεία, την ευσέβεια και τη λατρεία, με την επιβολή ποινής. Όπως ξέρουμε, στους πρώτους χριστιανικούς αιώνες οι χριστιανοί κατέστρεψαν το ιερό του Σέραπη, το οποίο εκτός από ένας υπέροχος ναός είχε και βιβλιοθήκη η οποία στέγαζε 500.000 αντίγραφα της βιβλιοθήκης της Αλεξάνδρειας. Όλα αυτά δυστυχώς εκείνη την εποχή χάθηκαν και καταστράφηκαν από την θρησκευτική μανία των μοναχών του χριστιανισμού, και φυσικά αργότερα ακολούθησαν και οι Άραβες και το Ισλάμ, τα οποία ισοπαίδωσαν τα πάντα. Η προφητεία λοιπόν του Ερμή τουλάχιστον 100 με 200 χρόνια νωρίτερα βγήκε αληθινή. Πάμε παρακάτω. Τότε αυτή η ιερότατη γη, η έδρα των ιερών και των ναών, θα γεμίσει από τάφους και νεκρούς. Αίγυπτε, από τη λατρεία σου θα απομείνουν μόνο μύθοι, και αυτοί απίστευτοι για τους απογόνους σου. Λόγια μόνο θα απομείνουν, χαραγμένα σε πέτρες που θα αφηγούνται τις ευσεβείς πράξεις σου.
την Αίγυπτο θα κατοικήσει ο Σκύθης, ο Ινδός ή κάποιος παρόμοιος, δηλαδή βάρβαροι γείτονες. Το ίδιο λοιπόν αναζητά τον ουρανό και όλοι οι άνθρωποι, το θείο λοιπόν αναζητά τον ουρανό και όλοι οι άνθρωποι εγκαταλελειμμένοι θα πεθάνουν. Και έτσι η Αίγυπτος θα απομείνει έρημη από θεούς και ανθρώπους. Να σας υπενθυμίσω στο σημείο αυτό που λέει ο Ινδός ή κάποιος παρόμοιος, ότι η πάρα πολύ μεγάλη μερίδα των Ρωμά της Ινδίας μετανάστευσε αιώνες αργότερα, ήρθε στην Ευρώπη και φυσικά ήρθε και στην Αίγυπτο. Και κατά παράφραση της λέξης Αίγυπτος τους αποδόθηκε το όνομα Γύφτος, το οποίο όμως είναι λανθασμένο, γιατί οι Ρωμά είναι Ρωμά. Έχουν εθνική καταγωγή κοιτίδα την Ασία και την Ινδία, άρα και σε αυτό έπεσε μέσα, γιατί η Αίγυπτος εκτός από Άραβες έχει εννοείται και πάρα πολλούς Ρωμά. Λοιπόν, σε σένα όμως ιερότατε ποταμέ απευθύνομαι και σε σένα προλέγω τα μελούμενα, γεμάτος από το αίμα που θα ρέει θα φουσκώσεις μέχρι τις όχθες σου και τα θεϊκά σου ρεύματα όχι μόνο θα μολυνθούν από το αίμα, αλλά και θα πλημμυρίσουν και ο αριθμός των τάφων θα είναι πολύ μεγαλύτερος από των ζωντανών. Αυτός όμως που θα επιζήσει μόνο στη γλώσσα θα αναγνωρίζεται ως Αιγύπτιος, στον τρόπο ζωής όμως θα φαίνεται ξένος. Άλλη μια προφητεία η οποία έχει επιβεβαιωθεί, και αυτό διότι γνωρίζουμε ότι οι κόπτες της Αιγύπτου είναι γνήσιοι στην καταγωγή Αιγύπτη, είναι χριστιανοί και διατηρούν μέχρι και σήμερα την αρχαία την αρχαία Αιγυπτιακή, γλώσσα, η οποία όπως βλέπετε και από το κείμενο εμπεριέχεται στην προφητεία. Το λέει ξεκάθαρα. Αυτός όμως που θα επιζήσει μόνο στη γλώσσα θα αναγνωρίζεται ως Αιγύπτιος. Κόπτες. Γιατί κλαις, Ασκληπιέ? Πολύ περισσότερα και χειρότερα από αυτά θα πάθει η ίδια η Αίγυπτος και θα βυθιστεί σε χειρότερες συμφορές η κάποτε ιερή που αγαπούσε πάρα πολύ το θείο, η μοναδική άξια απικία, απίστευτο πώς την αποκαλεί, η μοναδική άξια απικία των θεών λόγω της λατρείας της, η δασκάλα της ιεροσύνης και της ευσέβειας, θα γίνει το παράδειγμα της μέγιστης σκληρότητας. Δεν χρειάζεται καν να αναφέρουμε ότι Πλάτωνας, Πυθαγόρας και Σόλωνας, και όχι μόνο, είχαν μεταβεί στην Αίγυπτο για να μοιηθούν σε διάφορα μυστήρια. Ο Πλάτωνας δε είχε μείνει 13 ολόκληρα χρόνια της ζωής του. 13, που είναι πάρα πολλά. Και τότε από αηδία οι άνθρωποι δεν θα θεωρούν τον κόσμο αξιοθαύμαστο ούτε αξιολάτρευτο, ό,τι συμβαίνει στην εποχή μας. Αυτό το αγαθό σύμπαν, από το οποίο τίποτα καλύτερο δεν υπήρξε, ούτε υπάρχει ούτε θα υπάρξει, το οποίο μπορεί να γίνει ορατό, θα κινδυνέψει και θα γίνει βαρύ για τους ανθρώπους και γι' αυτό θα περιφρονηθεί και δεν θα αγαπιέται αυτός ο σύμπας κόσμος, το απαράμιλο έργο του Θεού, η ένδοξη δημιουργία, η αγαθή σύνθεση με την πολύμορφη ποικιλία, το όργανο της θέλησης του Θεού, ο οποίος παρέχει την εύνοιά του με αυθονία στο έργο του, η ενοποιημένη σε ένα πολύμορφη συγκέντρωση όλων αυτών που μπορούν να λατρευτούν, να επενεθούν και να αγαπηθούν τελικά από όλους όσους βλέπουν. Ίσως το κορυφαιότερο εδάφιο της προφητείας. Απίστευτος. Γιατί το σκοτάδι θα προτιμάται από το φως και ο θάνατος θα κρίνεται ωφελημότερος από τη ζωή. Κανείς δεν θα κοιτάζει ψηλά τον ουρανό. Ο ευσεβής θα θεωρείται τρελός και ο ασεβής σοφός,
ο εμπαθής γενναίος και ο κακός θα θεωρείται ενάρετος. Γιατί η ψυχή και όλα γύρω από αυτήν, με βάση τα οποία γεννήθηκε αθάνατη, είτε τα οποία ακολουθώντας τα επιτυγχάνει την αθανασία, όπως σας εξήγησα, όχι μόνο θα θεωρούνται γελία, αλλά και ματαιότητα. Τι λέει? Θα μας κοροϊδεύουν και θα μας ηρωνεύονται κάποιοι. Και συνεχίζει. Αλλά πιστέψτε με, θα οριστεί και θανατική ποινή σε αυτόν ο οποίος θα αφιερώσει τον εαυτό του στη λατρεία του νου. Ό,τι ακριβώς ακολούθησε τους επόμενους αιώνες. Το θυμάστε πάρα πολύ καλά, με τα γνωστά διατάγματα του Θεοδόσιου, καθώς επίσης και του Ιουστινιανού. Νέα δίκαια θα θεσπιστούν νέοι νόμοι. Τίποτα ιερό, τίποτα όσιο, ούτε αντάξιο του ουρανού και των επουράνιων δεν θα ακούγεται, ούτε θα πιστεύετε με το νου. Ας είναι καταραμένος ο χωρισμός των θεών από τους ανθρώπους. Μόνο οι επιβλαβείς άγγελοι θα παραμείνουν, οι οποίοι αναμεμειγμένοι με το ανθρώπινο γένος θα καλούν καταναγκαστικά τους δύστιχους ανθρώπους σε κάθε συμφορά θράσους, σε πολέμους, σε αρπαγές, σε απάτες και σε όλα όσα είναι αντίθετα στην φύση της ψυχής. Τότε δεν θα κρατήσει την ισορροπία της η γη, ούτε η θάλασσα θα ταξιδεύεται από τους ανθρώπους, ούτε ο ουρανός από τις τριχές των άστρων, ούτε θα μείνει σταθερή στον ουρανό η τροχιά τους. Κάθε θεϊκή φωνή θα σιωπά από την καταναγκαστική λογοκρισία. Οι καρποί της γης θα αλλοιωθούν, ούτε η γη πλέον θα είναι γόνιμη και ο ίδιος ο αέρας θα αλλοιωθεί από μια θλιβερή νάρκωση. Νομίζω ότι η καλύτερη προφητεία της σημερινής εποχής του 2000 και φεύγα δεν θα την πετύχαινε κανένας. Μιλάμε απίστευτο. Δεν έχω λόγια. Συνεχίζει λίγο ακόμα, κάντε λίγη υπομονή και ελπίζω μέχρι στιγμής καταρχάς να σας έχει αρέσει. Τελειώνουμε. Και τέτοια θα είναι η γύρανση του κόσμου, η ασέβεια, η αταξία, ο παραλογισμός κάθε αγαθού. Αυτό που βλέπουμε σήμερα ειδικά στην ελληνική κοινωνία. Όταν όλα αυτά συμβούν ασκλήπιε, τότε εκείνος ο Κύριος και Πατέρας, ο Θεός, ο κυρίαρχος και κυβερνήτης του ενός Θεού, κοιτάζοντας τα ήθη και τις ηθελημένες πράξεις και αντιστεκόμενος με τη βούλησή του, η οποία είναι η αγαθότητα του Θεού, στην αταξία και στη διαφθορά των πάντων και διορθώνοντας το λάθος και καθαρίζοντας όλη την κακία, είτε με κατακλυσμό, είτε καταστρέφοντας τη με φωτιά, είτε δίνοντας τέλος με αρρώστιες επιδημικές και διεσπαρμένες σε διάφορους τόπους. Τι να λέμε τώρα, καταλάβατε έτσι? Θα ανακαλέσει τον κόσμο στην αρχική του μορφή, ώστε και ο ίδιος ο κόσμος να φαίνεται στους ανθρώπους που τότε θα ζουν αξιολάτρευτος και θαυμαστός και ο Θεός δημιουργός και αποκαταστάτης αυτού του τόσο μεγάλου έργου, και έτσι να λατρεύεται από συνεχείς ύμνους, επένων και εγκόμια. Γιατί η γέννηση του κόσμου θα είναι η εξής: η αναδιαμόρφωση όλων των αγαθών πραγμάτων και η ιερότατη και ευσεβέστατη ανασύνταξη της ίδιας της φύσης περιορισμένης μέσα στην πορεία του χρόνου, αλλά με την Θεία Βούληση, η οποία είναι και ήταν αιώνια και χωρίς αρχή. Γιατί το θέλημα του Θεού δεν έχει αρχή, αφού όπως ακριβώς τώρα υπάρχει,
παραμένει αιώνια το ίδιο. Γιατί η φύση του Θεού είναι το σχέδιο του θελήματός του. Η ύψιστη αγαθότητα είναι το σχέδιο του Θεού τρισμέγιστε, ρωτάει ο Ασκληπιός τον Ερμή. Το θέλημα, Ασκληπιέ, απαντάει ο Ερμής, γεννιέται από το σχέδιο του Θεού και η ίδια η βούλησή του γεννιέται από το θέλημά του. Γιατί δεν θέλει κάτι άσκοπα αυτός που είναι πλήρης από όλα και όλα όσα έχει τα θέλει. Όλα εξάλλου τα αγαθά θέλει και όλα όσα θέλει τα έχει. Όλα μάλιστα τα αγαθά και σκέφτεται και θέλει. Αυτό είναι μάλιστα ο Θεός. Η εικόνα του είναι ο κόσμος αγαθός του αγαθού Θεού. Και λέει ο Ασκληπιός, αγαθός τρισμέγιστε. Και τελειώνουμε. Αγαθός, Ασκληπιέ, όπως εγώ θα σου δείξω. Γιατί όπως ακριβώς ο Θεός είναι για όλα τα είδη και τα γέννη που υπάρχουν μέσα στον κόσμο, διοικητής και διανομέας όλων των αγαθών, δηλαδή του νου, της ψυχής και της ζωής, έτσι και ο κόσμος είναι χορηγός και επόπτης όλων αυτών που θεωρούνται αγαθά από τους θνητούς, δηλαδή της διαδοχής των εφήμερων γεννήσεων, της γέννησης, της αύξησης και της ορίμανσης των καρπών και όλων των παρόμοιων ανωτελεία. Γι' αυτό ο Θεός, εγκατεστημένος πάνω από την ύψιστη κορυφή του βουνού, βρίσκεται παντού και απλώνει την εποπτεία του γύρω από όλα. Και σε λίγο θα φτάσουμε σε ένα σημείο που πραγματικά πιστεύω θα σας αφήσει με το στόμα ανοιχτό για όσους έχετε κάνει υπομονή και έχετε παρακολουθήσει μέχρι στιγμής την εκπομπή. Γιατί έτσι υπάρχει πέρα από τον ουρανό, γιατί έτσι υπάρχει πέρα από τον ουρανό ένας τόπος χωρίς άστρα, απαλλαγμένος από όλα τα σωματικά πράγματα. Και αυτός που είναι χορηγός καταλαμβάνει έναν χώρο μεταξύ του ουρανού και της γης και τον αποκαλούμε Δία. Τη γη όμως και τη θάλασσα, προσέξτε πάρα πολύ καλά αυτό και το επόμενο εδάφιο. Τη γη όμως και τη θάλασσα τη διοικεί ο πλουτόνιος Δίας και αυτός τρέφει τα θνητά και καρποφόρα ζωντανά όντα. 2 Δίες, αν καταλάβατε. Αν δεν καταλάβατε, γυρίστε πάλι πίσω το βίντεο. 2 φορές ο Δίας. Με τις δυνάμεις όλων αυτών ζωογονούνται οι καρποί, τα δέντρα και η γη. Δυνάμεις όμως και επιδράσεις και άλλων θεών απλώνονται σε όλα όσα υπάρχουν. Αυτοί μάλιστα που κυβερνούν τη γη, προσέξτε τι λέει, θα αναστηλωθούν και θα εγκατασταθούν σε μία πόλη στην έσχατη άκρη της Αιγύπτου, πόλη η οποία θα χτιστεί προς τη δύση και στην οποία από τη γη και τη θάλασσα θα εισρεύσει όλο το θνητό γένος. Πες μου μόνο τρισμέγιστε, λέει ο Ασκληπιός, πού βρίσκονται προς το παρόν αυτοί οι θεοί. Και με την απάντηση αυτή ολοκληρώνουμε. Ερμής, είναι εγκατεστημένοι στην μεγαλειότατη πόλη στο Λιβικό όρος, με λάμδα, στο Λιβικό όρος. Και αυτά μέχρι εδώ ας είναι περιγεγραμμένα. Το ξέρω, είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο βίντεο. Νομίζω ότι αξίζει, παιδιά, να το παρακολουθήσετε και δεύτερη φορά για να καταλάβετε όλα τα νοήματα που μεταφέρει ο Ερμής ο Τρισμέγιστος. Το απόσπασμα που σας διάβασα, να ξέρετε, για όσους έχετε την απορία από πού απορρέει η μετάφραση, είναι από τα άπαντα του κάκτου Ερμής ο Τρισμέγιστος, νούμερο 784, και είναι ο δεύτερος τόμος, άρα η μετάφραση
είναι προφανώς από την εκδοτική ομάδα και την μεταφραστική ομάδα του κυρίου Οδυσσέα Χατζόπουλου. Ελπίζω το βίντεο, παιδιά, να σας άρεσε, να σας έβαλε νέα ερωτηματικά και για τον αρχαίο κόσμο και για το ποιοι ήταν οι αρχαίοι Αιγύπτιοι, τι σχέση είχαν με τους αρχαίους Έλληνες και φυσικά, όπως σας είπα και πριν, πώς είχαν καταφέρει τον έναστρο ουρανό, τον χάρτη τον ουράνιο, να τον μεταφέρουν, με ποια τεχνολογία, να τον μεταφέρουν στη γη και να τον αποτυπώσουν. Είναι ένα από τα μεγαλύτερα μυστήρια που υπάρχουν. Θυμηθείτε επίσης και στην Νάσκα στο Περού πώς κατάφεραν και σχεδίασαν τόσο μεγάλες φιγούρες, ξέρετε εσείς για την Νάσκα, οι οποίες είναι ορατές μόνο από ψηλά. Για ποιους προορίζονταν? Αυτά και άλλα πολλά ερωτήματα πιστεύω θα μπορέσουμε να τα απαντήσουμε στο μέλλον. Τώρα, όσοι είστε πρώτη φορά στο κανάλι, φυσικά κάντε εγγραφή και like αν το βίντεο σας άρεσε, που πιστεύω ότι και ελπίζω θα σας άρεσε, και να προτείνω όπως πάντα 3+1 βίντεο τα οποία θα ήθελα να παρακολουθήσετε μόλις λήξει η εκπομπή. Το πρώτο, τα ερωτήματα που ισοπεδώνουν την Ανάσταση του Ιησού, ένα βίντεο το οποίο είναι πάρα πολύ σκληρό, δεν απευθύνεται σε ανθρώπους οι οποίοι διαβάζουν την βίβλο θεολογικά αλλά ιστορικά. Το δεύτερο, όλη η αλήθεια για την Εκκλησία και την Επανάσταση του 1821, ένα βίντεο που άρεσε σε πάρα πολύ κόσμο γιατί είπαμε ατόφιες αλήθειες τις οποίες τις έχουν αποκρύψει. Τρίτο βίντεο, τα πραγματικά αίτια της Σταύρωσης του Ιησού, ποιοι ήταν οι πραγματικοί λόγοι, οι ιστορικοί λόγοι που σταυρώθηκε ο Ιησούς. Και 3+1, το άλλο το βίντεο το οποίο έχει αρέσει σε πάρα πολύ κόσμο και πραγματικά εγώ χαίρομαι και έχω μείνει έκπληκτος, είναι το βίντεο «Ήρθαν εξωγήινοι να μας κατακτήσουν». Λοιπόν, να πω περιττό, είναι να πω ότι το έχουν δει περίπου 500 άτομα τις τελευταίες 2 ημέρες μονάχα και έχει κάνει μέχρι στιγμής πάνω από 4.000 προβολές. Μπράβο πάντως και ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο που αφιερώνετε για να παρακολουθήσετε αυτές τις εκπομπές. Λοιπόν, από μένα ένα καλό βράδυ. Ελπίζω η εκπομπή να σας άρεσε και να ήταν έτσι ευχάριστη. Θα τα πούμε αύριο το βράδυ στις 22:30 τι πραγματικά σημαίνει η λέξη χαλελούια. Αλληλούια. Να είστε καλά. Καλό βράδυ σε όλους. Τα λέμε αύριο το βράδυ. Καληνύχτα.